85 χρόνια κυλινδρόμηλη Χαλκιδικής ΑΕ. Το 1928 ιδρύεται στη Νέα Τρίγλια Χαλκιδικής ο πρώτος ιστορικός πετρόμυλος που λειτουργήσε αλέθοντας σκληρά σιτάρια και αργότερα μαλακά. Το 1981 η εταιρεία μετατρέπεται σε ΑΕ και εξελίσσεται σε μια δυναμική και ταυτόχρονα σύγχρονη επιχείρηση που καθιερώνεται μέσα στις κορυφαίες εταιρείες του κλάδου με εξαγωγές σε πολλά κράτη του κόσμου. Το βιομηχανικό συγκρότημα αποτελείται από τις ακόλουθες 4 παραγωγικές μονάδες. Αλευρώμυλος μαλακού σίτου. Πρόκειται για μια υπερσύγχρονη μονάδα άλεσης μαλακού σίτου με δυναμικότητα 250 μετρικών τόνων ανά 24 ώρες. Είναι μια νέα εγκατάσταση, ελεγχόμενη πλήρως ηλεκτρονικά και με δυνατότητες παραγωγής αλεύρων από μαλακά σιτάρια όπως τύπου 70%, τύπου 55%, ζάχαροπλαστικής και μπισκοτοποιίας, σούπερ αλεύρων για τσουρέκια, σφολιάτας, κρουασάν, μηχανοποιήτου φύλου κρούστας και ειδικών άλευρων για την παραγωγή εξειδικευμένων ψωμιών, τσιαπάτα, μπαγκέτες και άλλα. Αλευρώμυλος σκληρού σίτου. Είναι από τις τελειότερες και πιο σύγχρονες μονάδες άλεσης σκληρού σίτου στην Ευρώπη με δυναμικότητα 200 μετρικών τόνων ανά 24 ώρες. Είναι μια επίσης νέα εγκατάσταση, ελεγχόμενη πλήρως ηλεκτρονικά και με δυνατότητες παραγωγής αλεύρων από σκληρά σιτάρια όπως είναι το χωριάτικο αλεύρι λίμνος, το προζυμένιο εντόπιο, το σταρένιο, τα άλευρα τύπου ντούρουμ για την παραγωγή μακαρονιών καθώς και τα σιμιγδάλια διαφορετικής κοκομετρίας από σκληρό σιτάρι. Μήλος αραβοσίτου. Είναι ένας σύγχρονος μήλος με δυναμικότητα που φτάνει στους 120 μετρικούς τόνους ανά 24 ώρες. Είναι πλήρως ελεγχόμενος ηλεκτρονικά, παράγοντας άλευρα και σιμιγδάλια καλαμποκιού. Τα προϊόντα αυτά χρησιμοποιούνται κυρίως για παραγωγή σνακς, μπύρας, πολέντας και για πρόσμιξη ειδικών παρασκευασμάτων για καλαμποκίσιο ψωμί και παιδικές τροφές. Μήλος ολικής άλεσης. Είναι ένας ευέλικτος μικρός μήλος που αλέθει μαλακά και σκληρά σιτάρια για την παραγωγή προϊόντων αποκλειστικά ολικής άλεσης, σύγχρονος, με δυναμικότητα που φτάνει στους 40 μετρικούς τόνους ανά 24 ώρες. Τα προϊόντα αυτά χρησιμοποιούνται κυρίως για πρόσμιξη και παραγωγή ειδικών ψωμιών ολικής άλεσης που καλύπτουν τις διατροφικές τάσεις και ανάγκες του σύγχρονου καταναλωτή. Το βιομηχανικό συγκρότημα έχει τη δυνατότητα συσκευασίας των μεταποιημένων προϊόντων από μισό έως 50 κιλά με αυτόματα συγκροτήματα συσκευαστικών μηχανών, αποτελούμενα από συσκευαστική μηχανή, ελεγκτή βάρους, ανιχνευτή μετάλλων και συστήματα ομαδοποίησης και παλετοποίησης. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα φόρτωσης και διανομής των αλεύρων σε big bags και σιλοφόρα. Η διανομή και διάθεση των προϊόντων μας γίνεται με τον ιδιόκτητο στόλο της εταιρείας μας. Για την αποθήκευση σιτηρών, οι κυλινδρόμηλοι Χαλκιδικής διαθέτουν σιλό και επίπεδες αποθήκες συνολικής χωρητικότητας 65.000 μετρικών τόνων, με ωριαία δυναμικότητα φόρτωσης-εκφόρτωσης περίπου 300 μετρικών τόνων. Η θερμοκρασία των σιτηρών και η κατάσταση αυτών ελέγχεται ηλεκτρονικά και ρυθμίζεται ανάλογα με ειδικά ψυκτικά μηχανήματα κατάλληλα για τη σωστή συντήρηση της πρώτης ύλης. Τα τελικά προϊόντα φυλάσσονται επίσης σε σύγχρονους και λειτουργικούς αποθηκευτικούς χώρους. Ο αυστηρός ποιοτικός έλεγχος των προϊόντων των κυλινδρόμηλων Χαλκιδικής διασφαλίζεται από τους χημικούς, γεωπόνους και τεχνολόγους τροφίμων που στελεχώνουν την εταιρεία και διαθέτουν άρτια επιστημονική κατάρτιση. Όλα τα προϊόντα μας δοκιμάζονται στο εργαστήριό μας σε συνθήκες πραγματικής αρτοποίησης για την πηλιοποίησή τους. Έτσι, 120 διαφορετικοί τύποι αλεύρων και μειγμάτων και τα custom-made μείγματα χαρακτηρίζονται από τα υψηλότερα ποιοτικά standards. «85 χρόνια κυλινδρόμηλη Χαλκιδικής ΑΕ».